Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? Oh, what? Έχει γίνει χαμός με την είδηση για τον CEO της Astronomer και την υπεύθυνη HR που πιάστηκαν ουσιαστικά να έχουν εξωσυζυγική σχέση, αγκαλιά, στη συναυλία των Coldplay. Σίγουρα όχι μόνο έγινε μεγάλο θέμα, αλλά έχει γίνει και παγκόσμιο meme, κάτι που είναι πρωτόγνωρο. Με σόκαρε για δύο λόγους. Σίγουρα όμως δεν με σόκαρε για το ότι είδα δύο ανθρώπους να έχουν εξωσυζυγική σχέση. Δεν το επενώ, αλλά πραγματικά δεν είναι κάτι το οποίο δεν έχουμε ξαναδεί και σοκαριστήκαμε τόσο πολύ, ούτε το γεγονός ότι δούλευαν στην ίδια εταιρεία είναι κάτι. Με σόκαρε το πως όλος ο κόσμος ασχολήθηκε με αυτή τη σχέση, μέχρι στο σημείο που έγιναν meme ολόκληρα, ή βλέπουμε βίντεο στο Super Bowl που βγαίνει η κάμερα να φιλήσει κάποιο ζευγάρι και μιμούνται αυτή τη σκηνή. Και δεύτερο, με σόκαρε το πως αυτή η σκηνή κατέστρεψε ουσιαστικά τη ζωή δύο ανθρώπων. Σίγουρα δεν έχουμε το δικαίωμα να παρεμβαίνουμε στη ζωή κανενός με αυτόν τον τρόπο. Το φαινόμενο Big Brother, όπου παρακολουθούμε μέσα από μια κλειδαρότρυπα τη ζωή κάποιου, επειδή απλώς κρατάμε την ανωνυμότητά μας και είμαστε ασφαλείς και τους κατακρίνουμε γιατί πολύ απλά δεν δείχνουμε τα δικά μας μυστικά που κρατάμε μες στην ντουλάπα, είναι σίγουρα όχι μόνο κατακριτέο, είναι επικίνδυνο. Εσάς, ποια είναι η άποψή σας? Γράψτε μου στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και follow για να μαθαίνετε περισσότερα.